Άλλη μια ερώτηση που ακούω συχνά, ειδικά από τους πελάτες μου στο διαδίκτυο, είναι αν μπορούν να τρώνε και ταυτόχρονα να κάνουν κάτι άλλο, όπως να βλέπουν τηλεόραση, YouTube ή να δουλεύουν στον υπολογιστή τους. Η απάντηση δεν είναι αυτή που νομίζετε. Η απάντηση είναι και ναι και όχι. Είμαι σίγουρος ότι σας προκαλεί έκπληξη η απάντησή μου, γιατί κάποιοι από εσάς τρώνε λιγότερο όταν ταυτόχρονα κάνουν κάτι άλλο, ενώ κάποιοι άλλοι τρώνε περισσότερο. Πάμε να το δούμε λίγο καλύτερα. Η απάντησή μου στηρίζεται σε μια σειρά από μελέτες, οι οποίες είναι στημένες κάπως έτσι. Καλούν συμμετέχοντες στο εργαστήριο για να κάνουν κάτι το οποίο απαιτεί την προσοχή τους. Σε ένα από τα πιο γνωστά πειράματα, για παράδειγμα, ζητήθηκε από τους συμμετέχοντες να παρακολουθούν μια παρουσίαση με πίνακες ζωγραφικής και σε μια οθόνη να πατούν ένα κουμπί με το πόδι όποτε ακουγόταν ένας ήχος. Η λογική της μελέτης ήταν οι συμμετέχοντες να απασχολούνται αποκλειστικά με τους πίνακες και τον ήχο, να έχουν δηλαδή την προσοχή τους στραμμένη εκεί, και ο λόγος που πατούσαν το κουμπί με το πόδι ήταν για να είναι τα χέρια τους ελεύθερα, να μπορούν να αρπάξουν όσο φαγητό μπορούσαν να καταναλώσουν από αυτά που απλόχερα σέρβιραν οι ερευνητές. Με απλά λόγια, η προσοχή των συμμετεχόντων ήταν στραμμένη σε κάτι και τα χέρια τους ελεύθερα για να φάνε όσο ήθελαν. Όπως συνήθως συμβαίνει σε αυτές τις μελέτες, οι συμμετέχοντες είχαν ενημερωθεί ότι το πείραμα θα είχε να κάνει με τις ζωγραφιές και τον ήχο. Ενώ στην πραγματικότητα αυτή ήταν η διάσπαση για να αφαιρεθούν και να φάνε όσο περισσότερο ήθελαν. Τα αποτελέσματα ήταν εντυπωσιακά. Τα άτομα τα οποία δυσκολεύονταν να χάσουν βάρος και συχνά βρίσκονταν σε δίαιτα, κατανάλωσαν 40% περισσότερο φαγητό, ενώ τα άτομα τα οποία ανέφεραν ότι δεν είχαν πρόβλημα να τηρήσουν το βάρος τους, κατανάλωσαν 30% λιγότερο φαγητό. Τα αποτελέσματα ήταν εντυπωσιακά, γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δούμε ότι όταν τρώμε και η προσοχή μας είναι στραμμένη αλλού, κάποιοι λειτουργούμε με έναν τρόπο και κάποιοι άλλοι λειτουργούμε με τον ακριβώς αντίθετο τρόπο. Και αυτό επιβεβαιώνει αυτό που έχω παρατηρήσει στα 20 χρόνια που ασχολούμαι επαγγελματικά με τη διατροφή. Τα άτομα που έχουν πρόβλημα με το βάρος τους τρώνε παραπάνω όταν η προσοχή τους είναι στραμμένη αλλού, ενώ τα άτομα που δεν έχουν πρόβλημα βάρους τρώνε λιγότερο όταν η προσοχή τους είναι στραμμένη αλλού. Εσείς σε ποια ομάδα ανήκετε? Γράψτε το στα σχόλια. Ευχαριστώ πολύ.